We have some more puppies abandoned, more puppies. And the municipality police of Ierapetra rescue them. 1, 2. And they are so small, so small. They are about 1 month old. Ενούς μηνού. Πεταμένα. Τα πέταξαν στους δρόμους. Όχι, δεν είναι 2 μήνων με τίποτα, φίλε μου. Αφού περπατούνε, Δεν έχει σημασία. Και 3 εβδομάδων περπατάνε. Μικρόσωμα είναι. They are small sized dogs. They are not big. They have thin legs. And they are about 1 month old. Maybe a few days more. 3 very small puppies. Στο Δήμο πάλι δεν έχουμε χώρο δυστυχώς. There is not any place in the municipality. Και θα προσπαθήσουμε τώρα με ιδέα μέσα να τα υιοθετήσουμε από εδώ, τα υιοθετήσουμε από εκεί. Δυστυχώς. Μακάρι να βρεθεί κάποιος να τα φιλοξενήσει. Μακάρι. Τι να κάνουμε τώρα. Μακάρι τα καημένα. Κάθε χρόνο βρίσκουμε νέα κοσαριά εδώ στην περιοχή μας. Χαμός, χαμός. Καημένα.